Αν θέλουμε λοιπόν, μπορούμε να γκουγκλάρουμε, όπως είμαστε, από την συσκευή την οποία διαθέτει ο καθένας, τη λέξη Rolex. Πηγαίνοντας λοιπόν, πατώντας λοιπόν τις εικόνες και σκρολάροντας, θα δούμε ότι όλες οι εικόνες, ή τουλάχιστον η συντριπτική πλειοψηφία, έχει ένα κοινό χαρακτηριστικό. Το κοινό χαρακτηριστικό είναι οι δείκτες του ρολογιού. Όλα λοιπόν τα ρολόγια δείχνουν μια συγκεκριμένη ώρα, η οποία είναι 10 και 10. Και φυσικά κάποιος θα σκεφτεί γιατί να συμβαίνει αυτό. Αυτή η ερώτηση μάλλον είχε γίνει και στον διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας, όταν έκανε ένας δημοσιογράφος, αφού το αποκαλύφθηκε όλο αυτό, λέγοντας ότι μα γιατί εγώ θα αγοράσω 10 και 10 όταν δείχνει το ρολόι. Και αυτός πολύ κοινικά και με χιούμορ του απάντησε ότι εσύ δεν θα αγοράσεις, αλλά δεν είσαι και στο target group στο οποίο απευθυνόμαστε. Ο άνθρωπος όμως, ο οποίος έρχεται με την προδιάθεση να αγοράσει κάτι από εμάς, αυτό το 0,2 που μου δίνει ως πλεονέκτημα η κίνησή μου να χρησιμοποιήσω τους δείκτες του ρολογιού στο 10 και 10, αποφέρει περίπου 200 εκατομμύρια το χρόνο παραπάνω διεθνώς στην εταιρεία.